Οι εξαρτήσεις δεν είναι το πρόβλημα. Οι εξαρτήσεις είναι η λύση. Το πρόβλημα είναι το τεράστιο κενό, η τρύπα στην ψυχή του εφήβου. Ο πόνος, το συνεχές στρες, η έλλειψη σύνδεσης. Οι εξαρτήσεις ανακουφίζουν έστω και πρόσκαιρα αυτές τις δυσάρεστες καταστάσεις. Μόλις έκανα ένα remix από την περίφημη φράση του διάσημου ειδικού στο τραύμα και τις εξαρτήσεις, Dr. Ματέ. Με λένε Κώστα Χαραλά και σας παρουσιάζω το τρίτο επεισόδιο της εφηβείας με σκέτο γιώτα με θέμα τις εξαρτήσεις. Όπως το βλέπουμε οι υπόλοιποι, το θέμα των εξαρτήσεων είναι η ρέμπελη και επαναστατική διάθεση της ηλικίας. Η αντιδραστική ηλικία που λέγαν οι γονείς μας για την περίπτωση. Θα παίρναμε και βιταμίνη C αν απαγορευόταν, λέει ένας ήρωας από το βιβλίο του Irving Welsh Trainspotting. Ταινία σταθμός με θέμα μια παρέα νεαρών τοξικοεξαρτημένων στη Σκωτία στις αρχές του 90. Είναι αλήθεια ότι κάθε απαγορευμένο μαγνητίζει σε αυτή την ευαίσθητη ηλικία. Ναρκωτικά, τζόγος, αλκοόλ, εξάρτηση από τις οθόνες, τεχνοελληνικό τραγούδι. Ας αρχίσουμε με το χειρότερο όμως. Το άλλο. Ναρκωτικά. Είναι δύσκολο να πας σήμερα απέναντι στο ρεύμα της ναρκοκουλτούρας, χωρίς να χαρακτηριστείς πουριτανός, χωρίς να χαρακτηριστείς συντηρητικός ή παρτοχαλαστάκιας. Όμως ακόμα και στις πιο αθώες ουσίες όπως η κάναβη, ελοχεύουν πραγματικοί κίνδυνοι για την εγκεφαλική ανάπτυξη των εφήβων. Και αυτό είναι αρκετό για να σταθούμε απολύτως απέναντι σε αυτήν αλλά και στις υπόλοιπες ουσίες, γιατί αυτό που θέλουμε είναι ακριβώς να αναπτυχθεί σωστά και όρημα ο εγκεφαλός τους. Στα χρόνια μας, όταν ήμασταν έφηβοι, η πρέζα, το κοκό, η σκόνη θέριζε κόσμο. Ξέρω τουλάχιστον 4 άτομα από το ευρύ μου περιβάλλον που χάσαν τη ζωή τους από αυτόν τον διάολο. Αλλά ξέρεις κάτι. Η ηρωίνη ήταν τίμια. Είχε τουλάχιστον ένα τεράστιο απαγορευτικό σήμα. Ήξερες που έμπλεκες. Ένα κατακόκκινο stop που κάποιοι το παραβίασαν. Και φυσικά χάσανε τη μάχη. Σήμερα τα ναρκωτικά είναι lifestyle. Η κοκαίνη που για κάποιο λόγο εδώ και 20 χρόνια δεν έχει ανεβάσει τιμή, δεν σε σκοτώνει. Έχει πάψει να είναι το ναρκωτικό των πλουσίων και απειλεί κάθε τάξη και κάθε σπίτι. Αποτελεί το νούμερο 1 φιξάκι για εξόδους, για να περάσουμε καλά. Λοιπόν, ακούστε πώς πάει αυτό. Η παρέα παίρνει μερικές γραμμές για να αντέξει το ποτό και το ξενύχτη. Το πρωί γυρνώντας από την κρεπάλη, παίρνει ένα Ζάναξ για να καταργήσει την προηγούμενη ένταση και να επιστρέψεις πίσω στη ζωή κάπως πιο ομαλά. Κάνεις χρήση δηλαδή 3 καταστροφικών, τοξικών ουσιών για να επιστρέψεις εκεί όπου ο υπόλοιπος κόσμος βρίσκεται χωρίς να έχει πάρει τίποτα. Έχεις αναρωτηθεί ποτέ τι ποσοστό οδηγών, νέων οδηγών που συμπεριφέρονται επικίνδυνα στους δρόμους είναι υπό την επίρρεια ναρκωτικών ουσιών? Κάτσε να εφαρμοστεί το ναρκοτέστ και θα μάθεις. Είναι στις ταινίες. Τα ναρκωτικά είναι στους στίχους που ακούνε οι πιτσιρικάδες. Και τις περισσότερες φορές μάλιστα δεν μιλάνε για χρήση όπως στην παλιά εποχή του ροκ. Μιλάνε για ντύλια. Σαν να έχουν γραφτεί όλα αυτά τα τραγούδια για να Βρε λες. Έχω ακούσει ιστορίες πατεράδων που πήρανε τα προεφηβάκια από το χέρι και τα περνούσαν από το Σίτσα ή την Ομόνια, στο κέντρο της Αθήνας, όταν παλιότερα ήταν ερκοστέκια, προσπαθώντας να δημιουργήσουν μια αποτρεπτική, συνειδητά άβολη εικόνα για τα παιδιά τους. Άλλοι γονείς, όταν τα παιδιά τους είναι λίγο σε μεγαλύτερη ηλικία, τους βάζουν να δούνε μαζί το Requiem for a Dream. Δεν ξέρω αν λειτουργούν όλα αυτά, αλλά δεν κατεκρίνω σε καμία περίπτωση τον αγωνιώδη ευρεσιτεχνισμό ενός καψερού πατέρα. Παλιά πίστευα στη θεωρία ότι η φούντα, το χόρτο, δεν αποτελεί προθάλαμο για τα σκληρά. Αλλά στην πράξη, σε μια τεχνητή έλλειψη, κάποιος που θέλει να φτιαχτεί μπορεί να δοκιμάσει μέχρι και τσιμεντόσκονη. Οπότε, συμπερασματικά, πέρα από τη σύνδεση της κάναβης με την ψύχωση, τα αναπνευστικά, τη μαλάκινση του εγκεφάλου, δεν χρειάζεται να πούμε κάτι άλλο. Αλλού αυτά. Τζόγος. Η νέα πρέζα.
Στο στοίχημα και εν γέννη, στο τζόγο, παίζονται σήμερα πάνω από το 15% του ΑΕΠ της χώρας. Δηλαδή, για να εξηγιόμαστε, αν κυκλοφορούν 100 ευρώ στη χώρα μας, τα 15 από αυτά αποτελούν προϊόν στοιχηματισμού. Για να έχετε ένα μέτρο, η άμυνα, η υγεία και η εκπαίδευση, 3 βασικά θεμελιώδη συστατικά ενός υγιές κράτους, έχουν γύρω στο 12%. Οι στοιχηματικές έχουν τους καλύτερους διαφημιστές. Προγραμματιστές, παράγοντες σε αυτό που ονομάζονται στοιχηματικό προϊόν. Τι λες, μπορείς να τους κερδίσεις? Παστίχημα. Η υπερδιαφήμιση με τα ντελούλου πρόσωπα να βιώνουν έναν παράδεισο αποδόσεων όπου να μην τους αποσχολεί τίποτα άλλο, κατακλείζουν σε εκνευριστικό βαθμό την καθημερινότητά μας. Στις τηλεοράσεις, στα κινητά, στις υπαίθριες και στις διαδικτυακές διαφημίσεις. Κυριολεκτικά παντού. Εκεί όπου παλιότερα είχαμε διαφημίσεις σε ακριβό τηλεοπτικό χρόνο, με αυτοκίνητα, με ζυμαρικά, με αποσμητικά, τώρα 3 στις 4 διαφημίσεις είναι για μια στοιχηματική με παραλυρηματικούς χρήστες που κερδίζουν. Τώρα πήρες την απάντησή σου, γιατί βλέπεις παντού και τόσο συχνά χαζοχαρούμενους ανήλικους άντρες και ανδροπρεπείς γυναίκες να αισθάνονται τεράστια επιτυχία και ευτυχία με τη σωστή πρόβλεψη του αποτελέσματος τους στην 3η επαγγελματική κατηγορία της Νορβηγίας. Οι εταιρείες πίσω από τον τζόγο έχουν ένα τεράστιο εργαλείο μάρκετινγκ στα χέρια τους. Τεράστιο. Τον τζογαδόρ. Εκτός από το στενό κύκλο του, που βλέπει την ηθική και οικονομική του κατρακύλα, όλοι οι υπόλοιποι στις παρέες και στα social media γνωρίζουν μόνο τις επιτυχίες του. Κανείς δεν θέλει φυσικά να φαίνεται χασούρης. Οπότε μοιράζεται με τους άλλους και κοκορεύεται μόνο τις ιστορίες που έχει αποκομίσει κέρδη. Συμπέρασμα. Το καλύτερο διαφημιστικό εργαλείο στις στοιχηματικές είναι ο ίδιος ο ξεπαραδιασμένος τζογαδόρος. Ένα από τα λάθη που έχω κάνει με τα παιδιά μου από μικρά είναι ότι κάναμε στοιχήματα τους ισχυρισμούς μας. Πόσο απέχει η γη από τη σελήνη? 340.000 χιλιόμετρα, όχι 330, όχι 360. Στην αρχή λεκτικά, μετά με μικροποσά. Εννοείται ότι δεν θα το ξανά έκανα, γιατί ο γιος μου ξεκίνησε να αλκύεται με το εύκολο χρήμα από τα 14 του. Ο γιώκας μου έχει κερδίσει ένα ποσό που ισοδυναμεί με 3 μηνιάτικα πέρσι, σε ένα κατάστημα του ΟΠΑΠ, όπου υπενθυμίζω απαγορεύεται η είσοδος σε ηλικίες κάτω των 18. Τα έχασε μέσα σε μία εβδομάδα. Και αυτό είναι ότι καλύτερο του έχει γίνει. Με ξένα λεφτά και σε ταχύρυθμα πήρε μια χαρά το μάθημά του. Η πτώση της κατανάλωσης αλκοόλ παγκοσμίως ξεκίνησε από την Generation Z, τους σημερινούς 30'ες, 35'ες, και από ό,τι φαίνεται ακολουθούν και οι αλφα πιο πίσω. Οι σημερινοί έφηβοι και μετέφηβοι. Προσωπικά προσπάθησα να απομυθοποιήσω το αλκοόλ από νωρίς, όταν από τα 13 του, αν θυμάμαι καλά, τον άφηνα να πίνει την τελευταία μου γουλιά μπύρα στο οικογενειακό τραπέζι. Νομίζω πήγαμε καλά εδώ. Το σίγουρο είναι ότι δεν πρέπει να εφησυχαζόμαστε σε καμιά στιγμή, γιατί πάντα υπάρχουν αυτές οι περιπτώσεις όπου ποτά μπόμπες που σκάνε μέσα σε νυχτομάγαζα με σχολικές βεγγέρες έχουν αντίστοιχα έφηβα θύματα, αλλά γενικά οι νέοι σήμερα δεν αντιμετωπίζουν κάποιο μαζικό κίνδυνο από το αλκοόλ να χαρακτηριστούν μεθούες ή ψύκλες. Και μπράβο τους. Αλλά από την άλλη, ή μήπως όχι. Υπάρχουν πολλές φωνές που λένε ότι η κοινωνικοποίηση που προσφέρει συνετή χρήση του αλκοόλ άνετα επικαλύπτει τις οδυνηρές συνθήκες των βαριών περιπτώσεων. Εγώ ακόμη δεν έχω αποφασίσει τι από τα δύο στηρίζω. Θα ήθελα να μάθω στα σχόλιά σας. Εσείς τι πιστεύετε? Καλωδίωση με τις οθόνες. Άσε ρε παιδάκι μου το κινητό σου για λίγο. Θα σου πέσει μέσα στη σούπα, μέσα στη λεκάνη. Μην το παίρνεις εκεί που πας για μπάνιο. Η λίστα με το δέσιμο του εφήβου και το κινητό του δεν έχει τελειωμό. Έχεις ακούσει τον όρο zombies? Είναι μείγμα των λέξεων zombies και smartphones. Είναι η γνωστή κυρτή καμπύλη που οδηγεί σε μια μύτη που προσπαθεί να φτάσει μια φωτεινή οθόνη. Οι νέες διαβάσεις με τα φώτα κάτω στην άσφαλτο για τους zombies είναι. Είναι φάση θα περάσει? Όχι, δεν είναι φάση. Είναι εξάρτηση. Ειδικά αν έχει ταυτιστεί μαζί του από πολύ μικρή ηλικία.
Ξέρεις κάτι, δεν ακούς τη φασαρία των παιδιών όταν βγαίνεις έξω για να φας πια. Σου έχουν μάθει τρόπους? Όχι. Τους έχουν μπουκώσει με ένα κινητό μπροστά από το προσωπάκι τους που φεγκοβαλάει την νέον αντανάκλασή τους. Κινητό τηλέφωνο οπωσδήποτε μετά την πρώτη γυμνασίου. Και υποχρεωτικά μαθήματα είτε από εσάς είτε από ειδικούς πάνω στη συμπεριφορά στο διαδίκτυο. Δυστυχώς εκεί που ρωτούσαμε ποιος είναι για να ανοίξουμε την πόρτα και να βάλουμε τον επισκέπτη σπίτι, εκεί που τα περισσότερα σπίτια σήμερα έχουν ακριβά συστήματα συναγερμού για τους κακόβουλους επισκέπτες, έχουμε ένα μάτσο άγνωστους εισβολής στα δεπνοδωμάτια των παιδιών μας, των ανιψιών μας, των εγγονών μας. Ενώ εμείς κοιμόμαστε ατάραχοι στο μάστερ. Με την σαρωτική είσοδο της νέας τεχνολογίας, της τεχνητής νοημοσύνης, οι νέοι κίνδυνοι έχουν ξεφύγει. Νέες έρευνες έχουν δείξει ότι οι μισοί έφηβοι τουλάχιστον μιλάνε με AI bots αρκετές φορές το μήνα. Και είμαστε ακόμα στην αρχή. Προτείνω ανεπιφύλακτα άβατα τηλεφώνου, όπως το οικογενειακό τραπέζι ή μια οικογενειακή συζήτηση. Χρονική οριοθέτηση στη διάρκεια της ημέρας. Όσο πιο μικρά βέβαια είναι τα παιδιά όσο μπαίνουν τα όρια, τόσο πιο αποτελεσματικά λειτουργούν. Όλα τα παραπάνω, όλες οι εξαρτήσεις, αφήνουν νευροχημικά κουσούρια που αφήνουν ατελή την ενηλικίωσή τους και διαιωνοίζουν την εφηβεία τους. Πιστέψτε με, ούτε εμείς το θέλουμε αυτό, ούτε αυτά. Με λένε Κώστα Χαραλά, είμαι για 25 χρόνια συγγραφέας νεανικού βιβλίου και αυτό ήταν ένα ακόμη επεισόδιο της εφηβείας με σκετογιώτα. Αυτή τη φορά μιλήσαμε για τους πιο ακραίους κίνδυνους εξαρτήσεων, που μπορεί να φανούν επικίνδυνοι για τα παιδιά μας, τα νύψια μας, τα εγγόνια μας. Δεν βούτυξαμε στα βαθιά. Αυτό θα το κάνουμε αργότερα και θα έχουμε εξειδικευμένη βοήθεια όταν θα τα αναπτύξουμε ένα προς ένα. Το μόνο που κάναμε ήταν να τσαλαβουτήξουμε μέχρι τους αστραγάλους στα θολά νερά των πιο δημοφιλών μορφών εξάρτησης. Μαντέψτε τι βρίσκεται όμως εκεί. Εκεί ακριβώς βρίσκεται η αχίλλειος πτέρνα μας.